το 5ο Aegean 600 ταξιδεύει και πάλι στο Αιγαίο. Με φόντο τον εμβληματικό ναό του θεού της θάλασσας Ποσειδώνα στο Σούνιο, τα 60 αγωνιστικά σκάφη από 19 χώρες έβαλαν πλώρη για τον υδάτινο non-stop μαραθώνιο 605 ναυτικών μιλίων. Με βορειοανατολικό άνεμο έντασης από 12 έως 16 μίλια και υπό ιδανικές ιστιοπλοϊκές συνθήκες, οι έμπειροι ιστιοπλόοι έβγαλαν όλο το ταλέντο τους στην εκκίνηση, ενθουσιάζοντας τους θεατές του Aegean 600. Οι εικόνες από όλες τις κάμερες που σημαδεύουν από στεριά, από θάλασσα και από αέρος τα αγωνιστικά σκάφη είναι ενδεικτικές της ποιότητας και του φετινού αγώνα. Η αδρεναλίνη χτυπάει κόκκινο ανοιχτά του Σουνίου. Με σημείο στροφή στη σημαδούρα που βρίσκεται ακριβώς κάτω από τον ιερό ναό του Ποσειδώνα, τα πληρώματα έδωσαν το καλύτερό τους σε αυτό. Τα ταχύτερα σκάφη, το ελληνικό Έολος του Γιώργου Προκοπίου στα Maxi Monohull και το ελβετικό καταμαράν Allegra μήκους 25 μέτρων του Adrian Keller στα Multihull επιτάχυναν στην εκκίνηση. Ο άνεμος βοήθησε την πλεύση όλων των σκαφών. Αργά το απόγευμα όμως οι συνθήκες άλλαξαν. Ο άνεμος έπεσε, με τα πληρώματα πλέον να έχουν μια νέα πρόκληση μπροστά τους. Για να περάσουν την όπως πάντα απρόβλεπτη πίστα του Αιγαίου, θα έπρεπε το βράδυ να επιστρατεύσουν όλες τις ιστιοπλοϊκές τους τακτικές. Ο στόλος θα ταξιδέψει non-stop. Από τη Μήλο θα περάσει μέσα από την καλτέρα της Σαντορίνης και θα ταξιδέψει νοτιότερα προς την Κάσο. Θα αφήσει αριστερά την Κάρπαθο, θα παραπλέψει Ρόδο, Κανδελιούσα, Κο, Κάλυμνο, Φαρμακονήσι, Αγαθονήσι και την Πάτμο. Θα διασχίσει το απρόβλεπτο Ικάριο Πέλαγος, θα πλέψει ανάμεσα σε Μύκονο και Δήλο και, αφού περάσει από Γιάρο και Καία, θα τερματίσει στο Σούνιο. Η άφηξη των πρώτων γρήγορων σκαφών αναμένεται να γίνει την Τρίτη το βράδυ, ενώ Τετάρτη με Πέμπτη θα τερματίσει το μεγαλύτερο μέρος του στόλου. Οι δυσκολίες που κρύβουν τα 605 non-stop ναυτικά μίλια και η πάντα φιλόξενη Ελλάδα προσέλκυσε και πάλι καπετάνιους και πληρώματα από όλο τον κόσμο, καπετάνιους και πληρώματα που θέλουν να ξαναζήσουν την εμπειρία του Αιγαίου. It's very well organized, I have to say. It's really tip top, and the welcoming in here in the harbor and all the services we get are top quality, and the opening ceremony is very, say, very pleasant, and the final, the prize-giving ceremony is always big show, and a very nice opportunity to discuss again with all the teams after the race and all that. We enjoy it very much. The race is going through beautiful places, starting the Sunio on Cape, under the Poseidon Temple, continue to Milos and Santorini, so you have the beautiful surrounding around you. So you can really enjoy the views, but also the conditions are challenging, so stay focused and be safe. Για μας είναι πραγματικά μια φοβερή ευκαιρία να συμμετέχουμε σε ένα διεθνή αγώνα με τόσο μεγάλο συναγωνισμό και με τόσο καλή διοργάνωση. Πέρσι ήταν η πρώτη μας χρονιά, μείναμε με τις καλύτερες των εντυπώσεων και με πολύ όμορφα αποτελέσματα και επιστρέψαμε για να επαναλάβουμε αυτή την ωραία συμμετοχή. Το 5ο Aegean 600 θα έχει έντονο άρωμα γυναίκας. We are strong. 3 σκάφη με αμιγώς γυναικείες παρουσίες ρίθηκαν στη μάχη του Αιγαίου για να γνωρίσουν τις ομορφιές του, αλλά και να ανταγωνιστούν επί ίσης όρης τα ανδρικά πληρώματα. Of course, the sailing world is very male-dominated, but yeah, we try to make an example and to say there's like the ocean doesn't know if there's a woman or a man on the helm, and so
we love racing together. I wouldn't say there's a big difference, but of course I think the sport needs more women, more female crews, and the big goal is to have even more mixed fleet. All of us enjoy to sail with guys, but it was like, okay, let's try to see actually what is going to happen if we are only girls, because we know that we are not so strong as the guys, like just our physical ability is not the same, so we need to compensate in another way. I didn't manage to be 2 women, but it's the case that she told me, oh, it will be fantastic to do this race. I tell her, okay, come. And but I think it's not so. The race is hard when there are strong wind. But I think with the Mini, it's more easier because also if the sails are so big, are little instead of the big boat, so we can manage with our muscle. Η ποιότητα πλέον της διοργάνωσης ήταν φυσιολογικό να προσελκύσει δημοσιογράφους και φωτογράφους από όλα τα μέρη του κόσμου. Το ίδιο και για τους χορηγούς, με τη Rolex να βάζει και πάλι τη σφραγίδα της και για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά να αποτελεί το επίσημο ρολόι της διοργάνωσης. Έχει γίνει πλέον θεσμός στην παγκόσμια σκιοπλοϊκή οικογένεια αυτό το πράγμα. Όλος ο κόσμος το βάζει στο καλεντάρι του τον αγώνα αυτό. Ναι, ταυτόχρονα με τον δικό μας τον αγώνα, λίγες μέρες μετά γίνεται το Fastnet, το οποίο όμως είναι η επέτειος των 100 χρόνων και κάποια σκάφη θα πάνε σε εκείνον τον αγώνα. Αλλά παρόλα αυτά τα νούμερα δεν πέφτουν. Εάν δεν υπήρχε αυτό το γεγονός, πιστεύω ότι θα πλησιάζουμε γύρω στους 50 σκάφη φέτος. Η προετοιμασία των 60 πληρωμάτων ξεκίνησε τυπικά την Τετάρτη με το safety briefing και τους κανόνες ασφαλείας. Το αντικείμενό μας σήμερα ήταν ο εξοπλισμός ασφαλείας που έχουμε πάνω στα σκάφη, δηλαδή life jackets, ζώνες ασφαλείας, πώς προστατευόμαστε για να μην πέσουμε στη θάλασσα, τι κάνουμε όταν θα πέσουμε στη θάλασσα, τι κάνουμε εμείς, τι κάνει το πλήρωμά μας, τι πρέπει να κάνει το σκάφος, πώς θα διαχειριστούμε μια τέτοια δύσκολη κατάσταση. Θεωρώ ότι είναι αρκετά σημαντικό για τα πληρώματα να έχουν μια καλή εξοικείωση και ενημέρωση και εξάσκηση πάνω στο συγκεκριμένο τομέα. Την Παρασκευή το μεσημέρι 13 πληρώματα δοκίμασαν τον εξοπλισμό του σκαφών τους στο δοκιμαστικό αγώνα 11 ναυτικών μιλίων, με το Κάρπο από τη Σλοβενία και το Πέγκα της Σχολής Ναυτικών Δοκίμων να κερδίζουν τις μάχες στο IRC και ORC αντίστοιχα. Το απόγευμα της ίδιας μέρας τα πληρώματα απόλαυσαν την ελληνική φιλοξενία στην τελετή έναρξης στην πάντα φιλόξενη Olympic Marine του Λαυρίου. Η γιορτή της θάλασσας, η γιορτή της Ελλάδας μας, η γιορτή της νεολαίας, κάθε χρόνο και καλύτερα. Θα είναι ένας εξαιρετικός αγώνας που θα, όπως κάθε χρόνο, γράφει ιστορία. Και ευχαριστούμε όλους που συμβάλλουν, βοηθάνε, τους χορηγούς, τους συμμετέχοντες που έρχονται από 19 χώρες με 60 διαφορετικά σκάφη. Και εσείς θα το ζήσετε και μέσα στη θάλασσα, έτσι? Αλίμονο. Υπάρχει, πώς το λένε, Σαρακοστή χωρίς το Μάρτι. Να είστε καλά. Είμαστε ευτυχείς και εγώ και ο κύριος Προκοπίου, διότι από την πρώτη διοργάνωση ο αγώνας μας συγκαταλέγεται πλέον στους μεγάλους διεθνείς θειοπλοϊκούς αγώνες του κόσμου. Και η Ελλάδα πλέον σαν χώρα που μετέχει σε αυτό το μεγάλο θαλάσσιο τουρισμό. Χωρίς τη βοήθεια βέβαια του κυρίου Προκοπίου και της Olympic Marine, δεν θα μπορούσαμε να ανταπεξέλθουμε στις υποχρεώσεις. Μην υπερβάλλουμε, κύριε Μαραγκουδάκη, όλη σας τη ζωή την έχετε αφιερώσει σε αυτό που κάνεις, αγαπητέ Γιάννη. Και εσείς η ψυχή αυτονού, εμείς βάζουμε λίγο την κρέμα. Γιώργο, σε ευχαριστώ και καλή επιτυχία να σε υποδεχτώ πάλι νικητή. Σε ευχαριστώ. Αμήν. Το 5ο Aegean 600 θα ρίξει τίτλους τέλους στο τεχνολογικό πάρκο Λαυρίου το Σάββατο 12 Ιουλίου. Είναι το βράδυ που θα μάθουμε ποιο πλήρωμα θα γράψει ιστορία και θα σηκώσει την κούπα.